την πανιά. Ζούμαρε, ζούμαρε. Ζούμαρε. Έλα. Κάτσε, ανόητο. Μα άλλα που, έλα, άσε παιδιά μωρέ, συνέχεια. Άσε μωρέ. Μην την δίνεις σημασία. Όπα, σύρπα. Θα το βγάλω στο YouTube. Θα το βγάλω στο YouTube. Όχι ψέματα. Να το βγάλω στο Να το βάλω στο YouTube. Να το δει μουδά σου. Μουδά, κυρία μουδά σου. Τι κάνεις, τι κάνεις. Εσύ σε φύγει το παιδί. Το παλικάρι έμονε. Συντανίσαμε. Σε παρακαλώ. Είναι ανάγκη για τα χημικά. Άσε και σε θέλω. Ναι. Θέλω. Φάτε το κινητό ρε. Πάμε δίπλα. Ναι, καλό. Πώς το λέει, πώς το λέμε. Πώς το λέμε. Προνιάρι. Βρωμιούχο. Βρωμιούχο. Το κινητό φέρε. Εσύ είσαι τραγουδίστας Άκης τώρα. Έλα παιδάκι μου.